Σειρά μου. Να καλημερίσω όλους και όλες, να ευχηθώ σε όλους και στον καθένα ξεχωριστά στη νέα χρονιά να έχουμε υγεία πάνω απ' όλα για τον καθένα, αγάπη, ομόνοια μεταξύ μας ως λαός, γιατί μας χρειάζεται αυτή τη δύσκολη χρονιά την οποία μόλις πριν από λίγες μέρες ξεκίνησε. Μία χρονιά όμως η οποία μπορούμε με τις μεγάλες τομές τις οποίες η κυβέρνησή μας είναι αποφασισμένη να κάνει, να ξεφύγουμε από τη μέγινη των μνημονίων και από την επιτροπή. Οι προβλέψεις για το δεύτερο εξάμηνο του 2016 αρχίζουν να δείχνουν ότι ελπίζουμε και αγωνιζόμαστε γι' αυτό να δούμε φως στο τούνελ. Σήμερα είναι θεωρώ μια πολύ σημαντική ημερίδα η οποία διεξάγεται εδώ, στην πρωτεύουσα του νομού μας, στο Δημοτικό Μέγαρο, όπου είναι η αιχμή του δώρατος για την ανάπτυξη της περιοχής αλλά και την ανάπτυξη της χώρας. Όλοι μας γνωρίζουμε και το τονίζουμε ότι η αγροτική παραγωγή, ο πρωτογενής τομέας, είναι αυτός ο οποίος θα τραβήξει το κάρο για να ξεφύγουμε από την κρίση. Τα προβλήματα όμως είναι γνωστό ότι είναι τεράστια σε όλους τους τομείς. Αναφέρθηκε ο Δήμαρχος ότι ο ΟΓΑ έχει πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία θα πρέπει να γίνουν σημαντικές τομές για να λυθούν. Ο ΠΚΠ μας έχει αποδείξει ότι όλα αυτά τα χρόνια ότι είναι ένας δυσκίνητος οργανισμός, διαχειρίζεται τις επιδοτήσεις όλης της αγροτικής παραγωγής, αλλά παρόλα αυτά, όπως είπα, είναι δυσκίνητος, δημιουργεί ζητήματα και προβλήματα σε αγρότες και κτηνοτρόφους εκεί που δεν θα έπρεπε να δημιουργεί. Νομίζω ότι εδώ χρειάζεται να κάνουμε ως πολιτεία και ως Υπουργείο, αγαπητέ φίλε κύριε Γενικέ, μεγάλες τομές, τουλάχιστον σε αυτούς τους δύο σημαντικούς οργανισμούς. Αυτό που θα ήθελα να αναφέρω, ανέφερε ο φίλος Δήμαρχος, ο Γιώργος Ανασταμάνης, όσο αφορά με τους βοσκοτόπους, υπάρχει ένα ζήτημα, αυτό το οποίο συγκεντρώνονται τα χρήματα στην περιφέρεια για να γίνει το διαχειριστικό σχέδιο των βοσκοτόπων. Τα χρήματα τα οποία μέχρι σήμερα δινόταν ως τέλος βόσκησης, τα βοσκήσιμα που και συγκεντρώνονταν στους Δήμους, ανά την Ελλάδα βέβαια, και δεν μιλάω για τον Δήμο Βρετανών, ξοδεύονταν σε διάφορα σημεία τα οποία βέβαια καμία σχέση μπορεί να μην είχαν με τους βοσκοτόπους. Το νομοσχέδιο με τις βοσκήσιμες γέες, το οποίο ψηφίστηκε τον προηγούμενο μήνα και έλυσε, θεωρώ, αρκετά προβλήματα τα οποία υπήρχαν όσο αφορά για τις επιδοτήσεις των αγροτών. Εκεί συμπεριλαμβάνονταν και το πλαίσιο του διαχειριστικού σχεδίου βοσκοτόπων, όπου θα χρηματοδοτείται από το τέλος της βόσκησης. Στην πράξη θεωρώ ότι θα αποφύγει θετικό, Δήμαρχε, μην έχεις τόσο έτσι. Καλά κάνεις και έχεις τις ανησυχίες και θα πρέπει να τις έχουμε όλοι μας στο πώς θα γίνει αυτή η διαχείριση των κονδυλίων, αλλά με το που θα το δούμε στην πράξη, όταν θα βγουν και οι απαραίτητες πολιτικές αποφάσεις, πιστεύω ότι θα λύσουμε το ζήτημα. Μακρηγόρησα, συγγνώμη, να δώσω το λόγο στην ουσία της ημερίδας. Ένα χαιρετισμό, ο Περιφερειάρχης της Δυτικής Μακεδονίας, ο κ. Καρυπίδης, τον οποίο ευχαριστώ ιδιαίτερα για την παρουσία του. Καλημέρα και από μένα, καλή χρονιά. Θα παρακαλέσω ό,τι αρνητικό υπήρξε την προηγούμενη χρονιά να το αφήσουμε πίσω, αλλά και ό,τι θετικό υπήρξε να το πάρουμε μαζί μας και να το αξιοποιήσουμε. Για τα αρνητικά όμως θα πρέπει να γίνει και μια αυτοκριτική. Και σε πολιτικό επίπεδο, αλλά και σε επίπεδο που μας αφορά όλους. Εκτιμώ ότι η πορεία που ακολουθήθηκε τα τελευταία χρόνια που στον ευαίσθητο χώρο, τον κύριο χώρο του πρωτογενή τομέα, ήταν μια διαδικασία με πάρα πολλά προβλήματα και λάθη. Και δημιουργήθηκαν και πολλές αδικίες. Εμείς ξεκαθαρίζουμε ότι θα εργαστούμε και να αποκατασταθούν αυτές οι αδικίες, για να μπορέσουμε επιτέλους να δώσουμε δυνατότητες στους ανθρώπους της υπαίθρου να συμβάλλουν στην εθνική προσπάθεια. Μία από αυτές τις αδικίες που πάει να γίνει, κύριε Βουλευτά και κύριε Γενικέ,
είναι το φορολογικό των αγροτών. Εμείς έγκαιρα συνομιλήσαμε μαζί σας, με όλες τις δυνάμεις της υπαίθρου, με τους συνεταιρισμούς και καταλήξαμε σε μια ρεαλιστική πρόταση, την οποία την έχει εδώ και 2 μήνες ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, την έχει ο Υπουργός Ανάπτυξης, αλλά και ο κύριος Αλεξιάδης. Και δεν σας κρύβω ότι ήταν άμεση ανταπόκριση του Πρωθυπουργού, ο οποίος με θετικές έτσι σημειώσεις λέει και στον κύριο Αποστόλου και στον κύριο Αλεξιάδη να δουν προσεκτικά τις προτάσεις μας, οι οποίες δεν είναι προτάσεις της περιφέρειας, είναι προτάσεις δικές σας που βιώνετε το πρόβλημα. Και αυτό τι δείχνει? Ότι οι άνθρωποι που βιώνουν τα προβλήματα και έχουν τη λογική της εγκύτητας με αυτά, μπορούν και λύσεις να προτείνουν, αλλά και καλύτερα να τα αντιμετωπίσουν. Εμείς μέσα από το διάλογο που έχουμε αναπτύξει μαζί σας όλο αυτό το διάστημα, αλλά και που είναι και κυρίαρχο πρόταγμα στην προσπάθειά μας να λειτουργήσουμε με άμεση δημοκρατία και συναντήληψη στα πράγματα. Καταλήξαμε σε ένα πράγμα. Ότι πρέπει επιτέλους να πάψουμε για την νέα προγραμματική περίοδο των εαυτών να υλοποιούμε έργα για τα έργα. Έργα για τους εργολάβους, τα οποία όταν εσείς θα κληθείτε ή όταν καλείστε να τα υλοποιήσετε, να τα χρησιμοποιήσετε, είναι ασύμφορα και δεν επιφέρουν καμία ωφελημότητα. Να λοιπόν μια πρώτη αυτοκριτική που πρέπει να κάνουμε όλοι μας. Δεν πρέπει να ζητάμε έργα για τα έργα, αλλά έργα τα οποία θα διευκολύνουν την προσπάθειά σας και θα δημιουργούν προστιθέμενη αξία στην προσπάθεια του. Έχουν γίνει πάρα πολλά ερευνητικά, εδώ στα Γρανά το βιώσαμε. Βλέπω εδώ πολλούς φίλους που είναι ακόμα να λάβουμε, δώσαμε λύσεις σε προβλήματα οφειλών προς τη ΔΕΗ κτλ. Και πρέπει να πάμε ξανά με αυτές τις λογικές. Θα πρέπει να υλοποιήσουμε έργα τα οποία θα είναι φθηνά στη λειτουργία τους, ωφέλιμα, με εφορία, γιατί για μας τα Γρανά ιδιαίτερα είναι ένας νομός αηφόρος, πράσινος νομός, που αυτό θα πρέπει να διαθέσουμε όχι μόνο στην εθνική οικονομία, αλλά και έξω από τη χώρα με εξωστρέφεια. Γι' αυτό παρακαλώ όλοι, εν ώψη της νέας προγραμματικής περίοδου, να ξαναμιλήσουμε με τους εαυτούς μας, να κάνουμε την αυτοκριτική μας, και αυτό που μπορώ εγώ να σας διαβεβαιώσω σε πολιτικό επίπεδο και να ξεκαθαρίσω είναι ότι θα διαθέσουμε και δυνάμεις και πόρους. Και νομίζω ότι με το που αναλάβουμε τα καθήκοντα, αυτό δείξαμε προς τα Γρεβενά. Εδώ δίνουμε βαρύτητα στον πρωτογενή τομέα. Έχετε και την τεχνογνωσία, πιστεύετε, αγαπάτε τον τόπο, επιμένετε και εργάζεστε σε αυτόν τον τόπο. Εμείς δεν μπορούμε αυτό το πράγμα όχι μόνο να μην το βλέπουμε, αλλά πρέπει να το ενδυναμώσουμε και να το εξελίσσουμε. Και γι' αυτό, κύριε Βουλευτά και κύριε Γενικέ, παρακαλώ μεταφέρετε στην κυβέρνηση ότι δεν υπάρχουν και οι δυνατότητες και η τεχνογνωσία και οι άνθρωποι. Αλλά αυτό το φιλότιμο των ανθρώπων δεν θα επιτρέψουμε να είναι πεδμός σε πολιτικές συζητήσεις και πολιτικές αντιπαραθέσεις. Ευχαριστώ θερμά και καλή επιτυχία στην εκδήλωση.